Αγαπητοί μου φίλοι, σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά σε ένα βίντεο μου. Είδαμε πρόσφατα μια υπουργική απόφαση που η ανακοίνωσή της έγινε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από την ελληνική αστυνομία. Ότι θα υπάρχει ανέπαφη εσωτερική μνήμη στην νέα ταυτότητα που θα επικοινωνεί με έναν πομπό. Και από την άλλη, είδαμε τον πρωθυπουργό μας να λέει στο λαό ότι δεν περιέχει μικροτσίπ. Τότε κάποια από τις δύο πλευρές λέει ψέματα. Και πώς να εμπιστευτεί ο Έλληνας στην εκάστοτε κυβέρνηση, όταν θυμάται πρόσφατα πώς το όχι βαφτίστηκε νέα επί Τσίπρα, τις υποκλοπές του κυρίου Μητσοτάκη κτλ. Ο δικηγόρος, κύριος Θανάσουλας με τον κύριο Φραγκάκη, έλαβαν μια ακυρωτική απόφαση την 2388 του 2019 από το Συμβούλιο Επικρατείας, επειδή η υπουργική απόφαση την οποία είχαν προσβάλει και κέρδισαν το δικαστήριο, έγραφε ότι θα υπάρχει μια κάρτα ως μέσο ταυτοποίησης που λέει ότι σε αυτή την κάρτα θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ψηφιακά δεδομένα και άλλα στοιχεία που θα χρησιμοποιούνται για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Μάλιστα, η κυρία Καραμανόφη, πρόεδρος, απευθύνθηκε στο νομικό σύμβουλο του κράτους και τον ρώτησε: παρακαλώ να μας εξηγήσετε γιατί τόσες πολλές πληροφορίες και γιατί τόσα πολλά μέσα σε μια κάρτα. Και ακυρώθηκε αυτή η υπουργική απόφαση το 2019 επί ΣΥΡΙΖΑ, ενώ είχαν δρομολογηθεί οι νέες ταυτότητες. Στη συνέχεια, υπήρξαν αντιδικίες μεταξύ των ενδιαφερομένων εταιριών και φτάσαμε μάλιστα σήμερα σε ένα νέο σκάνδαλο της κυβέρνησης να δοθεί απευθείας ανάθεση, χωρίς διαγωνισμό δηλαδή, στην προτιμότερη εταιρεία ύψους 800 εκατομμυρίων ευρώ, η νέα ταυτότητα. Έγινε λοιπόν εκ νέου αντικατάσταση της ίδιας απόφασης το Φεβρουάριο του 2023 με επικαιροποιημένα στοιχεία και γράφει ότι έπειτα από τα βασικά που θα περιέχει μια ταυτότητα, ενώ θα δύναται να αποθηκευτούν στοιχεία που θα χρησιμοποιηθούν για τις υπηρεσίες της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, εάν αποφασιστεί να συμπεριληφθούν στο εν λόγω μέσο. Από τα δικαστήρια λοιπόν δεν είναι προς το παρόν ανεκτό, διότι πάρα πολλά ζητήματα τίθενται ασφαλείας κτλ. Εάν αυτή η ταυτότητα, που στην αρχή έρχεται ως κάρτα ταυτοποίησης και περιέχει τσιπάκι, μετατραπεί από την κυβέρνηση σε κάρτα δικαιώματος, υπάρχουν νομικά ζητήματα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή νομοθετική εξουσιοδότηση για κάτι τέτοιο. Θα ήταν αυθαίρετο. Βέβαια, η κυβέρνηση έχει αποδείξει ότι εν μέσω μιας νυχτής μπορεί να ψηφίσει ό,τι θέλει. Πανελλαδικά, ο Πρωθυπουργός βγήκε και είπε ψέματα. Δεν ξέρω να υπάρχει προηγούμενο αυτό. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα θα έχει πέσει το σύμπαν. Βγαίνει ο Πρωθυπουργός και λέει ότι οι νέες ταυτότητες δεν θα έχουν τσιπάκια, κάμερες και μικρόφωνα. Τα οποία αυτά τα επόμενα είναι ανοησίες. Δεν θα έχει τσιπάκι. Όταν την ίδια στιγμή η ανακοίνωση της αστυνομίας, η ίδια η υπουργική απόφαση γράφει μέσα ότι θα έχει RFID chip. Γνωρίζουμε ότι όσο πιο αυτόνομη και ισχυρή είναι μια χώρα, δεν έχει υποχρεωτική ταυτότητα. Όπως στην Αγγλία, στη Γαλλία, στην Ιταλία, στη ΣΥΠΑ, στον Καναδά, στην Αυστραλία. Ή δεν έχουν καθόλου ταυτότητα, ή η ταυτότητα δεν είναι υποχρεωτική. Η ταυτοποίηση δηλαδή γίνεται με άλλα έγγραφα. Όσο λιγότερο αυτόνομη και ισχυρή είναι μια χώρα, όσο πιο μπανανία, όπως ανέφερε ο κύριος Θανάσουλας, τόσο πιο τεχνολογικά εξελιγμένη είναι η ταυτότητα. Άρα, το επιχείρημα πως επιτέλους και εμείς θα πρέπει να εξυγχρονιστούμε δεν ισχύει. Το θέμα είναι κάποια προσωπικά μας δεδομένα να μην είναι εκτεθειμένα στον οποιονδήποτε. Ένα διάστημα, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μας εκθίαζαν την Εστονία ως ψηφιακό παράδεισο, αλλά ποτέ κανένας δεν ανέφερε ότι έπειτα από κάποιο διάστημα όλο το σύστημά της κατέρευσε και δεν μπορούσαν να βγάλουν ούτε μία ληξιαρχική πράξη, ούτε να κάνουν τις δουλειές τους και επιπλέον πολλές χειρουργικές επεμβάσεις ακυρώνονταν. Η γερμανική εταιρεία Gemalto το είχε αναλάβει αυτό, της οποίας το μότο ήταν, ακούστε, security to be free. Και έτσι είχε αναλάβει τις ταυτότητες της Εστονίας και αφού χακαρίστηκε, παρέλυσε όλο το κράτος. Υπήρξε σύγκρουση μεταξύ της Εστονίας και της γερμανικής εταιρείας και κατέληξαν πολλοί Άγγλοι, Γερμανοί να γράφουν ότι καλή η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, αλλά όχι για μια χώρα ισχύως όπως η δική μας. Διότι μπορεί να οδηγήσει στην ακύρωση ολόκληρου του κρατικού μηχανισμού και να καταστεί μια χώρα ευάλωτη σε επιθέσεις. Να φανταστείτε, στη Μεγάλη Βρετανία ακόμη οι νόμοι που ψηφίζονται γράφονται σε περγαμηνές για σίγουρα πράγματα, ακόμη και για πυρηνικό πόλεμο. Έτσι, υπάρχει και μια ακόμη απόφαση του 2021 του Συμβουλίου Επικρατείας, η οποία λέει ότι η ταυτότητα, ακόμη και αν λήξει, αποτελεί ισχυρό έγγραφο. Ο κύριος Θανάσουλας ανέφερε ακόμη αυτό που είχε πει ο Βενιαμίν Φραγκλίνος: ο λαός που είναι πρόθυμος να στερηθεί την ελευθερία του χάρη της ασφάλειας, δεν του αξίζει ούτε η ελευθερία ούτε η ασφάλεια. Όπως ανέφερε και ο δόκτωρ πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών, κύριος Χιωτακάκος, σε μια πρόσφατη συνέντευξή του, το να θέλω να κρατήσω την ιδιωτική μου ζωή για μένα δεν σημαίνει πως έχω κάποια παρανομία να κρύψω. Δεν κάνω κάτι λάθος, κάτι κακό. Όλα τα συστήματα διαχείρισης αυτών των ταυτοτήτων και του συστήματος που εξυπηρετεί αυτό το σύστημα βασίζονται σε λογισμικά και εργαλεία τα οποία ανήκουν σε ιδιώτες.
Να ξέρετε, όλες αυτές οι κάρτες και όλα τα συστήματα έχουν διάφορα επίπεδα πρόσβασης. Το επίπεδο πρόσβασης του πολίτη, ας πούμε, είναι εδώ. Το επίπεδο πρόσβασης της κυβέρνησης είναι εκεί. Και το επίπεδο πρόσβασης του αναδόχου είναι πιο πάνω. Δηλαδή, ο ανάδοχος για όλους τους καλούς ή κακούς λόγους, τεχνικούς λόγους, έχει πρόσβαση όχι μόνο στα ευαίσθητα δεδομένα τα δικά μας, αλλά και σε ένα επίπεδο παραπάνω που η διακυβέρνηση βλέπει. Ή μπορούμε να αποδεχτούμε ευγενικά λοιπόν τον νέο κόσμο και να επιδείξουμε συμμόρφωση με το αυταρχικό αποφασίζω και διατάζω όλων αυτών των απολυταρχικών κατά κάποιο τρόπο οργανισμών που συνεργάζονται μεταξύ τους, παραδείγματος χάρη ΠΟΗ, Παγκόσμιο Φόρουμ κτλ., για να αποκτήσουμε ελευθερία. Ένα λεπτό ελευθερία νομίζω ότι έχουμε. Τι, όχι? Οκ. Ή αλλιώς, όσοι απαιτούν αλήθεια στην ενημέρωση, θυμούνται την ιστορία ή επιθυμούν να δουν αποδείξεις για να συνενούν οικειοθελώς και όχι με το πιστόλι στον κρόταφο, όχι με πρόστιμα δηλαδή και στερήσεις ελευθερίας και άλλα πέναλτι, αυτοί θα χαρακτηρίζονται αδίστακτα και προσβλητικά ως τσεκασμένοι, ακροδεξιοί, ακόμη και επικίνδυνοι, και με αυτόν τον τρόπο θα απομονώνονται ώστε να τους βλέπουν και οι υπόλοιποι και από το φόβο τους να συμμορφώνονται. Παρεπιπτόντως, εγώ λόγω των βίντεών μου που ανάρτησα στο Facebook έφαγα μπαν λόγω της λογοκρισίας από το Facebook για 1 ώρα. Υποταγή και υπακοή λοιπόν. Κάποιοι φίλοι, γνωστοί, μου είπαν: εδώ θα μας εξαναγκάσουν να βάλουμε το τσιπάκι μέσα μας, τι τα ψάχνεις τώρα? Και όταν απάντησα ότι το τέλος της ιστορίας του δρόμου φαίνεται ότι οδηγεί εκεί, παραιτημένοι απάντησαν: και τι να κάνουμε, πρέπει να το αποδεχτούμε. Υπάρχει και η άλλη πλευρά βέβαια, μην αποθαρρύνεστε. Πραγματικά λυπήθηκα με όλη μου την καρδιά. Επειδή τίποτα ποτέ να μην ακούσαμε όσο ζούμε στη γη, δεν ήταν λίγες εκείνες οι φορές που ακούσαμε την προειδοποίηση από έναν Θεό που αποδεδειγμένα μας αγαπάει, που περιόρισε τον τεράστιο εαυτό του για να γεννηθεί σαν μωράκι και να έρθει στη γη, να μας υπηρετήσει ως Ιησούς Χριστός και τέλος θυσιάστηκε σκληρά πάνω σε ένα σταυρό για τις αμαρτίες μας και πέρασε με την Ανάστασή του από το θάνατο στην αιωνιότητα και πέρασε και εμάς μαζί του μόνο μέσω της πίστης μας. Βέβαια και τα έργα μας ακολουθούν, μην παρεξηγηθώ, και μας προειδοποίησε λοιπόν αυτός ο Θεός της αγάπης ότι και θα εξαναγκάσει όλους τους μικρούς και τους μεγάλους και τους πλούσιους και τους φτωχούς και τους δούλους να πάρουν χάραγμα επάνω στο δεξί τους χέρι ή επάνω στα μέτωπά τους, ώστε κανένας να μην μπορεί να πουλήσει ή να αγοράσει παρά μονάχα αυτός που έχει το χάραγμα ή το όνομα του θηρίου ή τον αριθμό του όνοματός του, αν θυμάστε. Αποκάλυψη Ιωάννου, κεφάλαιο 13. Μην αποφασίσεις λοιπόν κάτω από φόβο και αποπίεση για το μέλλον. Εσύ πιστεύεις δηλαδή ότι αν δεχτείς οτιδήποτε και αν πάρεις τελικά ένα τσιπάκι, θα περάσεις καλά με τα αφεντικά σου? Επειδή αναλογήσου, Έλληνα, που υποτίθεται ότι έχεις αποφασίσει το κράτος σου να βασίζεται πάνω στη χριστιανική πίστη, άσχετα αν οι πνευματικοί σου ηγέτες, όχι όλοι, δεν κατάφεραν να σταθούν στο ύψος ενός γνήσιου πνευματικού ηγέτη όπως θα έπρεπε, πόσα χρόνια θα ζήσεις? 70, 80, 100? Όταν αγαπάς κάτι πάνω απ' όλα, τότε θα είσαι έτοιμος να θυσιάσεις οτιδήποτε στέκεται μπροστά σου για να λάβεις αυτό που αγαπάς. Όταν αγαπάς τον Θεό πάνω απ' όλα, η σχέση σου με τον Θεό είναι το πρώτο πράγμα που θα σκέφτεσαι. Εννοείται πως θα έρθουν φορές που θα σε πούν αρνητή, ψεκ που είπαμε, θα σε λιδωρήσουν, θα σε μειώσουν. Υπάρχει τίμημα και αυτό είναι μόνο η αρχή. Γιατί μια άλλη προειδοποίηση από τον Χριστό τον ίδιο είναι ότι σε αυτόν τον κόσμο θα φτάσουν στο σημείο να σας μισήσουν εξαιτίας του ονόματός μου. Για τις ιδέες σας και τα πιστεύω σας, καταλαβαίνεις. Αλλά αν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ η φήμη σου και η δημοτικότητά σου, δεν θα μπορέσεις ποτέ να κάνεις το θέλημα του Θεού. Γι' αυτό σε ρωτάω, αξίζει να θυσιάσεις το αιώνιο κέρδος για την προσωρινή σου απόλαυση? Σκέψου, επειδή αυτό που κάνεις σήμερα ξεκίνησε χθες στην καρδιά σου και αυτό που θα κάνεις αύριο ξεκινάει σήμερα. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Πού είναι όλα αυτά? Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη και σε ευχαριστώ που παρακολούθησες έως τέλους.